αυξήσει τις τιμές είναι. Λέει, δικαιολογούνται, ούτε έχουμε ανάπτυξη, τρομακτική. Μιλάμε για πείστε τους δίκους. Δηλαδή οι νέοι θα πείσουν αγράμματοι, αλλά τέτοιος ανώ τρώει ο φανατικός οπαδός κόμματος, οποιοδήποτε κόμματος, δεν το φταίζω. Κρίζε φίλοι, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν ακόμη και τώρα να επιμένετε να ψηφίσετε ανθρώπους που σας προηγούν κατάμοκρα. Σας λέω ότι η Ελλάς έχει τη μεγαλύτερη ανάπτυξη στην Ευρώπη. Και το καταπίνουν κάποιοι. Θα σας απαντήσω για επιχειρήματα. Έχετε 100 ευρώ και χάσατε τα 20. Πόσα ευρώ έχετε? Όλο. Έχετε 100 ευρώ εδώ στη τσέπη. Μία άλλη χώρα είχε 200 ευρώ. Μεγαλύτερο αντικολικό σας. Και κάνει 2%. Πόσα έχετε, πόσα εκεί? Μιλάω. Ρε, με το 2% 160. 96. Εσείς έχετε 80 και άλλος έχετε 196. 80 ευρώ. Θα το πω απλά τώρα, δεν γίνεται. Έχετε ανάπτυξη τώρα. Και σου λέει, εμείς έχουμε 5% ανάπτυξη. Το 5% στο 80 σημαίνει από τα 80 θα πάμε στα 84. Το καταλάβατε, ευρώ. Το καταλαβαίνουμε αυτό που λέω. Μπράβο. Οι άλλοι που έχουν 196 λέει έχουν 3% ανάπτυξη. Εμείς έχουμε 5. Τα 196 επί 3% μας κάνει 3,28, 2, 3. Σημαίνει πάει ξανά ο άλλος αντί 200 που είχε 202. Ποιος κερδίζει? Εσείς που χάσατε τα 20 και παίρνετε 4 πίσω ή αυτός που έχασε τα 4 και 56 πίσω? Δηλαδή πόσο μυαλό μπορεί να κουβαλάει κάποιος? Και να σκοροϊδεύει και τους πιστεύετε? Μια χώρα που από το 12 έχει ύφεση. Μια χώρα που έχασε 80 περίπου δισεκατομμύρια ακαθάριση στο εθνικό προϊόν η Ελλάδα σε 10 χρόνια. Που την κυβερνούν πολιτικοί απατεώνες. Και γι' αυτό είναι πολιτικός απατεωνισμός. 80 δις και παραπάνω, γνωρίζετε. Τα κρύβουν. 80 δις χάσαμε. ΑΕΠ σημαίνει το κρίμα όλο που κινείται στην αγορά. Το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Και μου μιλούν για ανάπτυξη. Αυτά τα είπα στην Βουλή. Και δεν μασάω. Θα τα λέω όπου μπορώ. Φτάνει η κοροϊδία τους. Με τον κάθε πόσο και τον κάθε πέντε χίλ. Γελοτοποιώ τον καραλιό. Όλους αυτούς τους υπουργούς που είναι γελοτοποιοί. Για όσοι είναι σοβαροί πολίτες. Που δεν βλέπουν το τσουνάμι που έρχεται που θα συμπαρασύρει όλους τους Έλληνες με τραγικά αποτελέσματα στην οικονομία. Έχετε πείνα, τους λέω και κοιμούνται όρθιοι. Για δώσουν το βίντεο. Ποια είναι η πρότασή μας, γιατί εγώ τώρα σκάρω από πρόεδρο. Αφού το ψεύδατε η ανάπτυξη και να τι έχει σκοπιαγία. Ή, λέτε, συνδυαστήκατε, η αυξήση των τιμών έγινε λόγω αναπτύξεως. Ωραία, υπάρχει πρόταση. Αναστολή του ΦΠΑ σε όλα τα είδη πρώτης ανάγκης. Είναι ένα μέτρο. Γιατί οι υπουργοί σας λένε ότι αυτό είναι παροδικό φαινόμενο. Αφού είναι παροδικό, ας το απορροφήσω το ΦΠΑ τουλάχιστον. Οι κυβερνητικοί βουλευτές λοιπόν της Νέας Δημοκρατίας, αφού θεωρούν ότι θα επιστρέψουμε πίσω στο παρελθόν πάλι και θα είμαστε καλά, θα σου πω κάτι πολύ απλό. Και δεν είναι λαϊκισμός, είναι αλήθεια. Γιατί αν δεν ήταν τόσο προκλητικοί, θα το έλεγα αυτό. Οφείλετε λοιπόν κι εσείς να μειώσετε το μισθό στα 600 ευρώ για να αντέξετε την ακρίβεια. Αφού λοιπόν είναι όλα καλά, οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας τους ψηφίζουν όλα τα αντιλαϊκά μέτρα, υπέρ των ολιγαρχών, ας έχουν 600 ευρώ μισθό. Θα μπορέσουν να ζήσουν? Δεν θα μπορέσετε. Είναι γεγονός. Φίλες και φίλοι, πείτε μου τώρα, πού έχω λάθος? Βγαίνουν και σας λένε ψέματα. Το καταλαβαίνετε? Το λένε τόσο ρε παιδί μου πρόσθετα. Γιατί είναι προσθηκέ να λες ψέματα. Εκτός αν είσαι βλάξης και ανόητος και ρημαδής. Μπορείς να λες ότι ανάπτυξη έχουμε, αλλά πρέπει να έχουμε και αυξήσεις. Οι αυξήσεις στα βασικά καταναλωτικά αγαθά θα δημιουργήσουν πληθωριστική αξία. Θα δημιουργήσουν πληθωριστικό πρόβλημα. Δεν το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Που σημαίνει τρόμο στην οικονομία. Οι αυξήσεις στα βασικά είδη καταναλώσεως οφείλονται στο πρόβλημα της πανδημίας έλλειψης εμπορίου και κυρίως στο πρόβλημα των ακαλλιέργητων περιοχών του πλανήτη.
Και στο πρόβλημα ότι αυξήθηκαν οι τιμές, γιατί υπάρχει ζήτηση, αλλά δεν υπάρχει προσφορά μεγάλη. Τι σημαίνει προσφορά, να σου πω εγώ. Πήγε ένας φίλος και μου το έλεγε γελός ο άνθρωπος. Άκου τώρα σε. Και πήρε πώς ήταν αυτό το κρέας τώρα. Μη πάει, μη πάει. Από αρκετή είναι αυτό, ρε. Από το λέω. Και του είπα να τον προχωρήσω ότι έχουν πρόβλημα στην αποδοσία. Δεν έχουν κρέα τα τέτοια. Σας λέω ότι υπάρχει πρόβλημα γιατί δεν υπάρχει, επαναλαμβάνω, η προσφορά. Ζήτηση υπάρχει. Άρα λοιπόν οι τιμές θα αυξηθούν. Είναι σκροκέρια και δοσκοπία, είναι δεδομένο αυτό. Τι τους λέω, αφού είναι σκροκέρια και δοσκοπία και οι πολιτείς της υπουργαρκετάδες που ονομάνε ένα σωρό λεφτά και βγαίνει και φωτογραφίες μαζί τους, μία είναι της. Μία είναι. Βλέπω εκεί, πάει ο άλλος, βγαίνει με τον ξένη εταιρεία, όχι ελληνική, ούτε καν ελληνική, για να καταλάβετε, και μια φωτογραφία υπουργός με αυτόν τον άνθρωπο. Πολυκατάστημα, τεράστιο. Ρίστε με τα καλά σας. Θα μου πείτε ότι στα ελληνικά σούπερ μάρκετ, τα πολύ δεν ελληνικά. Τα περισσότερα εισαγόμενα. Μιλάμε για εγκλήματα. Τους λέω λοιπόν, θα ζήσετε με 600 ευρώ το πολύ και εσείς οι βουλευτές που ψηφίζετε αυτούς τους νόμους. Στην Δημοκρατία, όλοι οι υπόλοιποι. Θα μειώσετε το ΦΠΑ, μηδέν το ΦΠΑ, που είναι παραδείγματο φαινόμενο. Όλοι οι κότες. Βέβαια, το κόρια είναι πριν τις εκλογές. Μετά γίνονται κότες. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα.